Αγαπημένοι φίλοι και φίλες, γεια σας. Ελπίζω να είστε καλά. Ελπίζω να έχετε περάσει όμορφα την εβδομάδα που πέρασε. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε μαζί για την εβδομάδα από τις 17 έως και τις 23 του Μάρτη και πάμε να δούμε λίγα πράγματα σε ένα γενικότερο πλαίσιο αρχικά από τις σημαντικές όψεις που έχει η εβδομάδα αυτή. Να σας πω ότι σε γενικές γραμμές είναι μία αρκετά καλή εβδομάδα για πολύ κόσμο. Τα δεύτερα δεκαήμερα είστε έτσι πιο ήρεμα την εβδομάδα αυτή, ενώ τα πρώτα και τα τρίτα έχετε περισσότερη κίνηση. Παρόλα αυτά, η σελήνη, να ξέρετε, θα κινηθεί σε Σκορπιό, Τοξότη και εγώ καιρό, κυρίως, έτσι. Λοιπόν, οπότε είναι και τα ζώδια τα οποία επίσης μπορεί να έχουν κάποια κίνηση την εβδομάδα αυτή. Πριν να ξεκινήσουμε και να πούμε τις όψεις των ημερών, να σας πω στο μπανεράκι που βλέπετε, είναι το email μου, είναι το Instagram. Το ίδιο όνομα με το Instagram έχει το WhatsApp, αλλά και το Facebook, όπου μπορείτε να με βρείτε για να κλείσετε κάποιο ραντεβού. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε με τις όψεις της εβδομάδας και να πούμε τι γίνεται. Λοιπόν, η εβδομάδα ξεκινάει με τον ήλιο στις 17 του μήνα να κάνει μία σύνοδο με τον βόρειο δεσμό στην 27η μοίρα των Ιχθύων και 28η. Έντονη επιρροή, όπως καταλαβαίνετε, έχουν τα μεταβλητά ζώδια, κυρίως αυτοί που είστε από την 25η έως και την 29η μοίρα, Δίδυμοι, Παρθένοι, Τοξότες και Ιχθύες, εντάξει. Σημαντικές και ίσως καρμικές ενώσεις και σχέσεις είναι πάρα πολύ πιθανό να έχετε εσείς των μοιρών που αναφέραμε. Είναι ένα καλό διάστημα για να κάνετε πράγματα, δεν αποκλείεται και μία γνωριμία σε προσωπικό επίπεδο, η συμμετοχή σας σε μία ομάδα ή ακόμη και μία επαγγελματική συνεργασία. Στις 20 του Μάρτη, ο ήλιος συναντά τον Ποσειδώνα, κορυφώνει τη σύνοδό του με τον Ποσειδώνα, επηρεάζεται και πάλι το τρίτο δεκαήμερο και κυρίως το έκτο πενθήμερο, οι τελευταίες μοίρες από την 25η έως και την 29 και 59 των Ιχθύων, αλλά και όλων των μεταβλητών, ξανά Δίδυμοι, Παρθένοι, Τοξότες και Ιχθύες, από την 25η έως την 29η, αλλά και μια δευτερεύουσα επιρροή για τα παρορμητικά ζώδια, όμως μόνο της μηδενικής και λίγο της πρώτης μοίρας. Εντάξει, για Κρυούς, Καρκίνους, Ζυγούς και Γόκερους. Παιδιά, είναι μία όψη η οποία έρχεται και συνεχίζει αυτή της Δευτέρας, έμπνευσης, δημιουργικότητας. Είναι μία πάρα πολύ καλή όψη για καλλιτέχνες. Πάρα πολύ καλή όψη. Όσοι είστε καλλιτέχνες, νομίζω ότι πραγματικά θα αισθανθείτε άλλοι άνθρωποι εντός εισαγωγικών με την όψη αυτή, ιδέες, έμπνευση, πραγματοποίηση ιδεών. Γενικότερα το διάστημα είναι πάρα πολύ καλό για όλους εσάς. Υπάρχουν και κάποιες κατηγορίες επαγγελματιών οι οποίοι ευνοούνται ιδιαίτερα με τις όψεις αυτές, με ηλιοβόρειο, ηλιοποσειδώνα, εξάλλου είναι πάρα πολύ κοντά. Και πνευματικές σχέσεις μπορούμε να χτίσουμε τώρα και τα ψυχικά επαγγέλματα, οι μαντικές τέχνες, τα ιατρικά, τα παραϊατρικά, τα θαλάσσια, όλα αυτά ευνοούνται το διάστημα αυτό. Ωστόσο, να πούμε ότι είναι ένας Ποσειδώνας δυνατός ακόμη στους Ιχθύες, είναι και σε μία έτσι δύσκολη περίεργη μοίρα όπου εκεί υπάρχει ένας όχι και τόσο καλός απλανής, οπότε
Ναι, μεν, η όψη είναι καλή για να δώσει έμπνευση, αλλά θα προσέξετε, διότι σχέσεις που μπορεί να ξεκινήσουν τώρα, συνεργασίες που μπορεί να ξεκινήσουν τώρα, μπορεί να μην τηρηθούν στην πορεία τους, όπως ακριβώς τα είχατε στο μυαλό σας ή όπως ακριβώς σας τα είπαμε. Εντάξει. Ελοχεύει ο κίνδυνος της πλάνης, αλλά και της αυταπάτης. Να ωρεοποιήσουμε, να μεγαλοποιήσουμε, να δούμε κάτι περισσότερο καλό από αυτό που είναι. Γι' αυτό το λόγο, λοιπόν, θα κάνετε τις κινήσεις σας. Καλές είναι, αλλά θα κρατάτε και μικρό καλάθι. Λοιπόν, ο ήλιος μπαίνει στον Κρυό επίσης στις 20 του μήνα. Καταλαβαίνετε ότι γινόμαστε περισσότερο δυναμικοί, περισσότερο διεκδικητικοί, κυρίως στα ζώδια της φωτιάς, αλλά και για τους υπόλοιπους. Το γεγονός ότι ο ήλιος μπαίνει στον Κρυό, όπου έχουμε κρυό στο χάρτη μας κάνει να κινηθούμε περισσότερο, φωτίζει τα θέματα του οίκου μας και ασχολούμαστε με αυτά, αλλά όχι απλά ασχολούμαστε, προσπαθούμε να κάνουμε πρακτικά πράγματα και να διεκδικήσουμε, και αυτό είναι καλό. Στις 21 Μαρτίου, η Αφροδίτη, η οποία είναι ανάδρομη, σχηματίζει όμως εξάγωνο με τον Πλούτονα στην τρίτη μοίρα και 22 λεπτά του Κρυού με τον Υδροχόο. Επηρεάζονται έντονα, όπως καταλαβαίνετε, οι τοξότες και οι Κρυοί, οι Κρυοί και οι Υδροχόοι, αλλά και οι Λέοντες και οι Ζυγοί. Να τα δω καλά, σωστά. Αλλά και οι Λέοντες και οι Ζυγοί του πρώτου πενθημέρου, από την πρώτη ως και την πέμπτη μοίρα, είναι, παιδιά, μία όψη καλή, μία όψη θετική, αν και με την ανάδρομη Αφροδίτη και στο ζώδιο του Κρυού δεν είναι οι ευκαιρίες που θα επιθυμούσαμε, δεν είναι το ιδεώδες ή το ιδανικό που είχαμε στο μυαλό μας ή αυτό που πραγματικά θα θέλαμε. Παρ' όλα αυτά θα υπάρξουν κάποιες καλές ευκαιρίες για όλους, είτε αφορά έτσι τα οικονομικά, είτε αφορά τα αισθηματικά. Ωστόσο, θα σας έλεγα, επειδή είναι μια ανάδρομη Αφροδίτη, προσοχή σε δανεικά, προσοχή σε τέτοια πράγματα. Μπορεί βέβαια αυτό το διάστημα να σας επιστραφούν και χρήματα, ίσως όχι όλα, έτσι, αλλά να σας επιστραφούν και χρήματα. Εντάξει, είναι μία όψη, είναι ένα εξάγωνο ευκαιριών, απλώς δεν είναι το εξάγωνο που περιμένουμε όταν ο πλανήτης δεν είναι ανάδρομος, για να σας το πω πάρα πολύ απλά. Στις 23 του μήνα, ο ήλιος θα κάνει σύνοδο με την Αφροδίτη, που είναι το τελείωμα της εβδομάδας, και την ίδια μέρα θα κάνει και εξάγωνο με τον Πλούτονα, έτσι. Ο ήλιος θα κάνει σύνοδο με την Αφροδίτη στο ζώδιο του Κρυού, στη δεύτερη μοίρα και 39 λεπτά, στη τρίτη μοίρα, ενώ εκεί κοντά στην τρίτη μοίρα και 24 λεπτά θα κορυφώσει και το εξάγωνό του με τον Πλούτονα. Καταλαβαίνετε ότι η όψη επηρεάζει αφενός τα παρορμητικά ζώδια του πρώτου δεκαημέρου, κυρίως του πρώτου πενθημέρου, από την πρώτη ως και την πέμπτη μοίρα, Κρυούς, Καρκίνους, Ζυγούς και Αιγόκερους, ενώ η αντίστοιχη δεύτερη όψη του εξαγώνου επηρεάζει τις ίδιες μοίρες για Κρυούς, Υδροχόους και δευτερευόντως για Ζυγούς και Λέοντες. Τι να περιμένετε από αυτά? Είναι πολύ καλή ημέρα, παιδιά, για να βρεθείτε, να κοινωνικοποιηθείτε, να βγείτε έξω με φίλους. 23 του μήνα είναι και Κυριακή, μπορείτε να κανονίσετε να κάνετε πράγματα, να κανονίσετε συναντήσεις, να περάσετε καλά. Είναι πραγματικά μία πάρα πολύ καλή ημέρα για όλους να βγείτε, να διασκεδάσετε, να χαρείτε, να περάσετε καλά. Αλλά και για κάποιους μπορεί να ευνοηθούν και σε επαγγελματικά κομμάτια, επαγγελματικούς τομείς, μέσα από συζητήσεις, μέσα από συναντήσεις. Ποτέ δεν ξέρετε πώς κάτι μπορεί να οδηγηθεί. Πάμε όμως να δούμε και ένα-ένα τα ζώδιά μας και να βάλουμε τα μπανεράκια μας.
ξεκινώντας από τους Κρυούς. Λοιπόν, παιδιά, για εσάς τους Κρυούς, νομίζω είναι μία καλή εβδομάδα, έτσι οι 17 του μήνα θα μπορέσετε να, ειδικά εσείς του τρίτου δεκαημέρου, θα μιλήσετε πιθανότατα για μία συμφωνία, η οποία μπορεί να μην είναι όμως ακόμη σίγουρη, να είναι κάτι άτυπο, εντάξει, να μην είναι το απόλυτα βέβαιο ή απλώς να σας γίνει η πρόταση ή ένα καμπανάκι ότι θα γίνει το τάδε πράγμα, έχετε το νου σας. Εσείς λοιπόν του τρίτου δεκαημέρου στις 17 του μήνα μιλάτε έτσι για κάτι, για τέτοια πράγματα. Γύρω στις 20 του μήνα επίσης οι μέρες είναι καλές και μπορείτε να κάνετε πράγματα, ωστόσο λίγη προσοχή σε αυτά που αποφασίζετε, στον τρόπο που νομίζετε ότι βλέπετε κάποια πράγματα και που αντιμετωπίζετε κάποιους ανθρώπους. Υπάρχει περίπτωση άτομα τα οποία φαίνονται φιλικά προς εσάς να μην είναι, οπότε γύρω στις 20 του μήνα, εσείς του τρίτου δεκαημέρου ειδικά, θέλω να δώσετε προσοχή σε αυτό. Ο ήλιος θα μπει στις 20 του μήνα στο δικό σας ζώδιο, να πούμε και χρόνια πολλά στα κρυάρια μας λοιπόν, να είστε καλά, να κάνετε χαρούμενα γενέθλια και να έχετε μία υπέροχη χρονιά με υγεία και ό,τι εσείς επιθυμείτε. Λοιπόν, στις 21 του μήνα είναι μια πολύ καλή μέρα για εσάς του πρώτου δεκαημέρου, η 21 του μήνα, το ξαναλέω για εσάς του πρώτου δεκαημέρου. Είναι μια πάρα πολύ καλή μέρα για να επιτύχετε στόχους, να μιλήσετε, να κάνετε συζητήσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με τα οικονομικά σας, αλλά και με συνεργασίες. Και επίσης, παιδιά, είναι εξαιρετική ημέρα για να κάνετε συζητήσεις με τον σύντροφό σας, να πείτε πράγματα που θέλετε, να βρεθείτε με φίλους. Ίσως δεν τα πείτε όλα ακριβώς όπως τα θέλετε και κρατήσετε πράγματα για εσάς, αλλά δεν πειράζει, μπορείτε να αξιοποιήσετε το διάστημα. Το τελείωμα της εβδομάδας, οι 23 του μήνα, επίσης είναι καλό για εσάς του πρώτου δεκαημέρου. Νομίζω ότι θα βγείτε, θα διεκδικήσετε πράγματα, περνάτε καλά με φίλους. Γενικότερα η μέρα είναι εξαιρετική για να βγείτε, για να περάσετε καλά, για να κάνετε συναντήσεις, για να πείσετε τους άλλους για αυτά που θέλετε και γενικά για να ευχαριστηθείτε, και αυτό είναι το σημαντικό. Πάμε στους Σταύρους μας. Για εσάς τους Σταύρους και για σας η εβδομάδα είναι καλή. Γενικά είναι μια καλή εβδομάδα. Θέλω λιγάκι να προσέξετε τη Δευτέρα κυρίως, εσείς του τρίτου δεκαημέρου, μπορεί να βρεθείτε, παιδιά, με φίλους, να κάνετε συζητήσεις, όχι να προσέξετε, συγγνώμη. Είναι καλή η Δευτέρα, είναι καλή για συνεργασίες, για τα επαγγελματικά σας, για να βρεθείτε και με φιλικά σας άτομα και ίσως δεν αποκλείεται και η συμμετοχή σας σε ομάδες, ενώ κάποιοι από εσάς είναι μια καλή μέρα για να κινήσετε υποθέσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με συνδέσμους, με οργανισμούς, με ομάδες, με ομαδικές εργασίες, με το δημόσιο, ό,τι και αν έχετε. Η Δευτέρα για εσάς του τρίτου δεκαημέρου είναι μια καλή μέρα για να κινηθείτε σε αυτούς τους τομείς. Εν αντιθέσει, θέλω να προσέχετε γύρω στις 20 του μήνα, εντάξει, 19, 20, 21 έτσι κάπως, πάλι για εσάς του τρίτου δεκαημέρου, διότι είναι οι μέρες αυτές τις οποίες μπορείτε να βγείτε να περάσετε καλά, είτε αφορά την προσωπική σας ζωή, αλλά ακόμη και το επαγγελματικό σας κομμάτι, το οποίο όμως ό,τι πείτε εκείνη την ημέρα θα φανεί τόσο καλό, τόσο υπέροχο. Μπορείτε να κάνετε και γνωριμίες οι οποίες θα βασίζονται επάνω σε μία πνευματική σχέση και αυτό είναι θετικό, όμως θα προσέχετε λιγάκι γιατί υπάρχει ο κίνδυνος να ωρεοποιήσετε κάποια άτομα και κάποιες καταστάσεις και στην πορεία να απογοητευτείτε γιατί θα δείτε ότι τα πράγματα δεν είναι έτσι ακριβώς όπως νομίζατε. Η 21 του μήνα, μάλλον από τις 21 έως και τις 23,
Οι μέρες είναι πάρα πολύ καλές για όλους σας, αλλά ειδικά για εσάς του πρώτου δεκαημέρου, για να βγείτε, να βρεθείτε με φίλους, να κοινωνικοποιηθείτε, να κάνετε πράγματα πάρα πολύ ωραία, αλλά και κάποιοι στο διάστημα αυτό ίσως κάνετε συζητήσεις κατηδίαν, είτε με κάποιον από τους γονείς σας και κάτι σας πει, όχι αρνητικό, κάτι καλό, κάτι θετικό. Μπορεί να είναι μια ευκαιρία, μπορεί όμως να είναι και μια επαγγελματική ευκαιρία, η οποία να μην φτάνει το 100% των προσδοκιών σας, αλλά αυτό θα εξαρτηθεί από εσάς, εάν θα την αδράξετε την ευκαιρία αυτή ή όχι. Ωστόσο, οι μέρες είναι καλές, πραγματικά, να βγείτε, να κάνετε πράγματα, να δείτε φίλους. Μπορεί και κάποιοι από εσάς να πάρετε πίσω κάποια δανεικά, οπότε δεν είναι κακό αυτό. Πάμε στο επόμενο ζωδιό μας, τους διδύμους. Για εσάς τους διδύμους, παιδιά, η Δευτέρα είναι μία ημέρα καλή για να ασχοληθείτε με τα επαγγελματικά σας, με την καριέρα σας και δεν αποκλείεται κάποιοι από εσάς να κάνετε και μία γνωριμία η οποία θα είναι πολύ σημαντική και ίσως να εμπεριέχει το καρμικό στοιχείο και να είναι μέσα από τον επαγγελματικό σας χώρο για εσάς του τρίτου δεκαημέρου. Εντάξει. Γύρω στις 20 του μήνα, ξανά εσείς του τρίτου δεκαημέρου, θέλω να προσέξετε λιγάκι, διότι μπορεί να ακούσετε πάρα πολλά λόγια, να είναι εξαιρετικά, να είναι καταπληκτικά, να σας ενθουσιάσουν. Τι μπορεί να αφορά αυτό? Μπορεί να αφορά συνεργασίες, με συγχωρείτε, μπορεί να αφορά όμως και τη σχέση με τη μητέρα σας ή με έναν από τους δύο γονείς σας, αλλά και την κοινωνική σας εικόνα. Να δείτε κάτι το οποίο είναι καταπληκτικό, είναι ιδεώδες, το θέλετε και τελικά να μην είναι απόλυτα έτσι. Ωστόσο, μπορείτε να χτίσετε καλές σχέσεις, μπορείτε να τις στηρίξετε σε ένα περισσότερο πνευματικό επίπεδο, μην διστάσετε να το κάνετε, κρατήστε όμως στην πίσω μεριά του μυαλού σας ότι τα πράγματα δεν εξελίσσονται πάντα όπως νομίζουμε. Από τις 21 έως και τις 23 του μήνα, κυρίως για εσάς του πρώτου δεκαημέρου, οι μέρες είναι εξαιρετικές για όλους σας, αλλά κυρίως για εσάς του πρώτου, είναι εξαιρετικές. Δεν ξέρω, κάποιοι ίσως κανονίσετε ένα ταξίδι με φιλικά σας πρόσωπα ή για να πάτε να δείτε ένα φιλικό σας, αγαπημένο σας άτομο που είναι μακριά. Για κάποιους μπορεί και μάλιστα θα είναι πραγματικά καλό, έτσι. Ίσως σας προβληματίσουν λιγάκι οι συνεννοήσεις στο το επικοινωνιακό κομμάτι, αλλά θα είναι καλό. Και νομίζω ότι γενικότερα οι μέρες, επειδή είναι και το Σαββατοκύριακο, είναι πάρα πολύ καλές για να βγείτε, γίνεστε έτσι πολύ δημοφιλείς, ανοίγεστε, είστε και πολύ επικοινωνιακοί, έτσι κι αλλιώς σας ζώδιο οι δίδυμοι, κάνετε πράγματα. Γενικά οι μέρες είναι εξαιρετικές για επεκτάσεις, για να κανονίσετε ταξίδια, για να βρεθείτε με φίλους. Νομίζω ότι θα περάσετε πάρα πολύ καλά. Πάμε και στους καρκίνους μας. Λοιπόν, για εσάς τους καρκίνους, παιδιά, η Δευτέρα είναι μία καλή μέρα, αν θέλετε να κάνετε κυρίως κάτι, μία συνεργασία, να νίκετε κάπου σε μια ομάδα, σε έναν όμιλο, το οποίο αφορά το εξωτερικό, αφορά κάτι μέσω διαδικτύου. Είναι μια πολύ καλή μέρα για να κάνετε τέτοιες κινήσεις. Επίσης, η μέρα είναι καλή για να δείτε, να κινήσετε, να δείτε πώς θα κάνετε ορισμένες νομικές υποθέσεις ή για εσάς που σας ενδιαφέρουν οι επενδύσεις ή κάποια άλλα πράγματα στο εξωτερικό. Γιατί υπάρχουν και αυτές οι ομάδες ανθρώπων. Λοιπόν, είναι μια καλή μέρα η Δευτέρα για τέτοια πράγματα, για σύμπραξη και δεν αποκλείεται να ξέρετε είτε να κάνετε μία επέκταση μιας δουλειάς που ήδη έχετε. Όπως και αν έχει όμως,
ό,τι και αν αφορά τον καθένα από εσάς, μία πολύ σημαντική γνωριμία μπορεί να προκύψει τώρα, η οποία να οδηγήσει τη ζωή σας πραγματικά σε διαφορετικά μονοπάτια και κυρίως με τα οικονομικά σας, με τα έσοδά σας, με τις αξίες σας. Κυρίως για εσάς του τρίτου δεκαημέρου ισχύει αυτό. Ωστόσο, εσείς του τρίτου δεκαημέρου, ενώ γίνεστε πολλοί από τις 20 του μήνα και μετά διεκδικητικοί, μαχητικοί, ρίχνεστε στην αρένα, κυρίως στην επαγγελματική, να κατακτήσετε πράγματα, θέλω να προσέχετε. Αυτά που θα πείτε, θα συνεννοηθείτε, θα επικοινωνήσετε, είτε αφορά φιλοσοφία ζωής, είτε αφορά συμβόλαια, είτε αφορά οτιδήποτε άλλο που θα ακούσετε, εκεί 19, 20, 21 του μήνα, εσείς του τρίτου δεκαημέρου, προσέξτε λιγάκι, ελοχεύει ο κίνδυνος ότι μπορεί να ακούσετε υπερβολές οι οποίες να μην έχουν, να είναι μισές αλήθειες ή μισά ψέματα και να μην έχουν το στοιχείο που χρειαζόμαστε για να πούμε ότι πατάμε στα πόδια μας, πατάμε στη γη. Αυτό να θυμάστε. Από τις 21, 22, 23 του μήνα, εσείς του πρώτου δεκαημέρου ειδικά, όλοι σας, αλλά ειδικά εσείς του πρώτου δεκαημέρου, έχετε πολύ καλές μέρες και πολύ καλές ευκαιρίες για να μιλήσετε και να φτιάξετε τα οικονομικά σας όσον αφορά τις υποχρεώσεις σας. Επίσης, όσοι είστε μόνοι, δεν αποκλείεται να κάνετε μία ερωτική γνωριμία, η οποία θα είναι μέσα από τη δουλειά σας, παιδιά. Υπάρχει και αυτό και μάλιστα έτσι θα είναι κάτι δυναμικό και έντονα ερωτικό. Εντάξει, νομίζω ότι οι μέρες είναι καλές, θα περάσετε πολύ όμορφα το Σαββατοκύριακο, από την Παρασκευή ως την Κυριακή και όλα θα πάνε καλά. Πάμε στο επόμενο ζώδιό μας, τα λιοντάρια μας. Λοιπόν, για εσάς τα λιοντάρια. Για τα λιοντάρια μας η Δευτέρα, 17 του μήνα, είναι μία μέρα αρκετά καλή. Δεν ξέρω τι θέλετε να κάνετε, ειδικά εσείς του τρίτου δεκαημέρου. Θέλετε να φτιάξετε τις οφειλές σας, τις υποχρεώσεις σας, να βάλετε πράγματα σε τάξη, έχετε ζητήματα με δάνεια, με κληρονομιές, με φόρους. Να ξέρετε ότι η Δευτέρα είναι μια ευνοϊκή μέρα για να κινήσετε τέτοια θέματα. Και μπορείτε να κάνετε τις ερωτήσεις σας στους ειδικούς και να δείτε πώς μπορείτε να τα τακτοποιήσετε, να κάνετε τους διακανονισμούς σας ή ό,τι άλλο σας ενδιαφέρει. Επίσης, για κάποιους από εσάς του τρίτου δεκαημέρου, το ξαναλέω, ίσως η Δευτέρα να είναι, εάν δεν έχετε θέματα τέτοια, να είναι μία μέρα η οποία θα κάνετε μία γνωριμία αρκετά σημαντική. Αρκετά σημαντική, με ένα καρμικό υπόβαθρο, αν θέλετε, και θα δείτε πράγματα στη ζωή σας να αλλάζουν μέσα από τη γνωριμία αυτή, για κάποιο λόγο, για τον όποιο λόγο. Ωστόσο, 19, 20, 21 του μήνα, εσείς του τρίτου δεκαημέρου, θέλω λιγάκι να προσέχετε όσον αφορά κινήσεις τις οποίες θέλετε να κάνετε, σε σχέσεις που μπορεί να έχουν τη βάση τους ένα περισσότερο ερωτικό ή σεξουαλικό υπόβαθρο και να σας φανούν καταπληκτικές και τελικά να μην είναι, παιδιά, τόσο καταπληκτικές. Υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο. Και επίσης, όσοι έχετε σκοπό να ζητήσετε δάνεια, είτε αφορά ένα σπίτι, είτε αφορά τον επαγγελματικό σας τομέα, θέλω να προσέχετε λιγάκι στις πληροφορίες που παίρνετε και στο τι σας λένε. Εν ανάγκη, όπως όταν πάμε σε έναν γιατρό, αχρίαστη να είστε, παιδιά, οι γιατροί, σας χρειαζόμαστε όμως πάντα. Λοιπόν, μην πάτε, ας πούμε, μόνο σε μία τράπεζα. Πηγαίνετε και σε δεύτερη και σε τρίτη και πάρτε 2 και 3 διαφορετικές γνώμες και απόψεις. Αυτά για εσάς του τρίτου, κυρίως για εσάς του τρίτου δεκαημέρου. Από τις 21, 22, 23 του μήνα, για εσάς του πρώτου δεκαημέρου, είστε πάρα πολύ καλά. Αποκλείεται να κανονίσετε και ένα ταξιδάκι με το τέρι σας, μακρινό ή κοντινό, αυτό εξαρτάται από τον καθέναν από εσάς. Νομίζω ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ καλά, περνάτε όμορφα, βγαίνετε,
Μάλιστα δεν αποκλείεται να βγείτε και με αδέρφια σας όλοι μαζί. Και δεν αποκλείονται, παιδιά, και οι επαγγελματικές συναντήσεις, δηλαδή άτομα από τη δουλειά σας με τα οποία ενδεχομένως έχετε αναπτύξει ή αναπτύσσετε μία σχέση περισσότερο φιλική. Γενικότερα περνάτε καλά, γίνεστε δημοφιλείς στον κύκλο σας, στις παρέες σας και είναι πάρα πολύ καλές ημέρες για να κινηθείτε σε αυτούς τους τομείς εσείς του πρώτου δεκαημέρου. Πάμε στους Παρθένους μας. Λοιπόν, πολύ καλή μέρα η Δευτέρα για να συνάψετε συνεργασίες για εσάς που σας ενδιαφέρει κάτι τέτοιο. Εντάξει. Όμως, επειδή ειδικά εσείς του τρίτου δεκαημέρου, όμως επειδή μπορεί τα πράγματα να φαίνονται πάρα πολύ ιδανικά, θέλω να προσέχετε, να προχωρήσετε στα βήματά σας, να προχωρήσετε στις κινήσεις σας, ελέγχοντας όμως και την παραμικρή λεπτομέρεια. Παρθένοι είστε, είστε αναλυτικοί, είστε λεπτομεριακοί, είστε πρακτικοί, μπορείτε να το κάνετε, εντάξει, για να μην απογοητευτείτε αργότερα. Πολύ καλές ευκαιρίες για συνεργασίες η Δευτέρα, αλλά ωστόσο εκεί 19, 20, 21 μπορεί να επηρεαστείτε από κάτι και να είστε επιρρεπείς σε κάτι το οποίο φαντάζει ιδανικό. Αυτό για εσάς του τρίτου δεκαημέρου. Το ξαναλέω. Εντάξει. Λοιπόν, στις 20 του μήνα έτσι όλοι νιώθετε περισσότερο δυναμικοί, κυρίως για να βάλετε σε τάξη τις οικονομικές σας υποχρεώσεις και για να δείτε τα σεξουαλικά σας ζητήματα. Και το ξαναλέω, οι όψεις, αυτά που είπα πριν, συγγνώμη, ξαναγυρίζω εκεί, είναι για εσάς του τρίτου δεκαημέρου, οι οποίοι, εκτός από αυτό που σας είπα για τα συνεργατικά, μπορεί να πάρετε και την απόφαση να περάσετε τη σχέση σας σε ένα άλλο επίπεδο, να κάνετε μία συγκατοίκηση. Μπορεί να πάρθει και μία τέτοια απόφαση, την οποία και αυτή καλά θα κάνετε να εξετάσετε αρκετά καλά πριν πάρετε την απόφαση τη συγκεκριμένη. Αυτά για εσάς του τρίτου δεκαημέρου. Για εσάς του πρώτου δεκαημέρου κυρίως, όλους σας, αλλά κυρίως του πρώτου δεκαημέρου, να ξέρετε ότι από την Παρασκευή έως την Κυριακή οι μέρες είναι πάρα πολύ καλές για να κάνετε πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν αφενός με την ερωτική σας ζωή, τη σεξουαλική σας ζωή. Δεν αποκλείεται μέσα από την καθημερινότητά σας, μέσα από άτομα που βλέπετε και συναναστρέφεστε στην καθημερινότητά σας, να κάνετε γνωριμίες, οι οποίες έτσι θα αλλάξουν, θα δώσουν μια άλλη χρειά, έναν άλλο τόνο στη ζωή σας, οι οποίες όμως θα είναι στηριγμένες περισσότερο στο σεξουαλικό τομέα και λίγο λιγότερο στο συναισθηματικό. Ωστόσο, οι μέρες είναι καλές και για να βγείτε με φίλους σας και το σύντροφό σας, να βρεθείτε έτσι και κατηδίαν, αν θέλετε, με το σύντροφό σας, όσοι είστε δεσμευμένοι και έχετε μία σχέση, θα περάσετε πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ ρομαντικά, μπορεί να γίνει και αυτό, και γενικότερα μπορείτε να συζητήσετε και πράγματα που σας απασχολούν για αυτά που θέλετε να κάνετε και αφορά το οικονομικό σας κομμάτι, ειδικά για εσάς που συγκατοικείτε ή θέλετε να συγκατοικήσετε. Μπορείτε λοιπόν να κάνετε και τέτοιες συζητήσεις, παιδιά, εντάξει. Πώς θα κάνετε τα πράγματα, πώς θα γίνουν τα πράγματα και όλα να είναι καλά. Είναι ένα τριήμερο το οποίο εστιάζεται εκεί, εστιάζεται στον σεξουαλικό σας τομέα. Είναι ένα ερωτικό τριήμερο, ας το πούμε έτσι απλά. Πάμε και στο επόμενο ζώδιό μας, τους Ζυγούς. Για εσάς τους Ζυγούς, ειδικά για εσάς του τρίτου δεκαημέρου, μια αρκετά καλή μέρα είναι η Δευτέρα για να ασχοληθείτε με πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με την καθημερινότητά σας,
με την υγεία σας, με την ευεξία σας, με τις καθημερινές υποχρεώσεις, με τους συναδέλφους σας, με πράγματα τα οποία απασχολούν την καθημερινή σας ζωή και τώρα έχετε τη δυνατότητα να κάνετε κινήσεις βελτίωσης. Δεν αποκλείεται να γίνει μία σημαντική γνωριμία μέσα από τους χώρους και τους ανθρώπους που συναναστρέφεστε στην καθημερινή σας ζωή, στη ρουτίνα σας. Για όσους αυτό αφορά κάτι. Ή να συμπράξετε, να κάνετε μία συνεργασία, να σας γίνει μία πρόταση. Όλα είναι πιθανά. Ωστόσο, εσείς του τρίτου δεκαημέρου, 19, 20, 21 του μήνα, θέλω λιγάκι να προσέχετε, διότι, παιδιά, θα υπάρξουν ευκαιρίες να κάνετε πράγματα και στην καθημερινότητά σας, αλλά και στην προσωπική σας ζωή και στα εργασιακά σας, αλλά τα πράγματα φαίνονται πολύ ιδανικά και συνήθως ό,τι λάμπει δεν είναι χρυσός. Όχι πάντα τουλάχιστον, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν μπορείτε να έχετε και ένα κομμάτι χρυσού. Μπορείτε να το έχετε, να έχετε όμως και στην πίσω μεριά του μυαλού σας ότι μπορεί να μην είναι τα πράγματα έτσι όπως φαίνονται και στην πορεία μπορεί να απογοητευτείτε. Προκειμένου λοιπόν να βιώσετε αυτό, να κάνετε τα βήματά σας με προσοχή, με σύνεση και να κρατήσετε στο μυαλό σας ότι δεν υπάρχουν ιδανικές καταστάσεις, υπάρχουν όμως πάρα πολύ καλές. Οι 21, 22 και 23 του μήνα για εσάς του πρώτου δεκαημέρου, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλές μέρες για να κάνετε πράγματα με τον σύντροφό σας. Ίσως και να κάνετε συζητήσεις και να αποφασίσετε κάποια πράγματα για τα οικονομικά σας, είτε για να βάλετε σε τάξη κάποιες καταστάσεις και κάποιες συνθήκες οι οποίες σας απασχολούν, είτε για να κάνετε κάποιες αγορές οι οποίες σας αφορούν και θέλετε να τις κάνετε. Να ξέρετε ότι οι ελεύθεροι αυτό το Παρασκευό Σαββατοκύριακο, εσείς του πρώτου δεκαημέρου, μπορεί να κάνετε μία γνωριμία, σας έρχονται ευκαιρίες, οπουδήποτε μπορεί να βρεθείτε με φίλους, παιδιά, οπουδήποτε και αν βρεθείτε, να κάνετε μία γνωριμία η οποία έτσι θα είναι δυναμική γνωριμία, θα αλλάξει την καθημερινότητά σας, θα σας κάνει να χαρείτε και να περάσετε καλά, αφού η ζωή ομορφαίνει και αποκτά ένα ακόμη ενδιαφέρον, ενώ κάποιοι άλλοι που είστε σε μία σχέση, ίσως τώρα να συζητήσετε για μια συγκατοίκηση. Είναι και αυτό πολύ πιθανό ή ακόμη και για ένα γάμο ή μια επισημοποίηση της σχέσης. Αυτό εξαρτάται πλέον από το τι θέλει ο καθένας. Έτσι λοιπόν κυλάει η εβδομάδα για εσάς, ειδικά για εσάς του πρώτου δεκαημέρου. Πάμε στους σκορπιούς μας. Λοιπόν, η Δευτέρα για εσάς. Αν είστε ελεύθεροι και είστε έτοιμοι για να βάλετε έναν έρωτα στη ζωή σας, καλώς να τον δεχτείτε. Είναι μία μέρα η Δευτέρα η οποία μπορεί να σας το δώσει αυτό, εκεί τριγύρω, και να είναι και κάτι πολύ σημαντικό, να έχει καρμική χρειά. Οι καρμικές χρειές δεν είναι πάντα εύκολες, αλλά είναι, ας το πούμε, πολύ σημαντικές. Κάτι έχουν να δώσουν στη ζωή μας. Μπορεί αυτό να γίνει, να ξέρετε, και μέσα από τον επαγγελματικό σας χώρο. Εντάξει, παιδιά. Νομίζω ότι η Δευτέρα έχει έτσι αυτή τη χρειά. Αν αφορά τα επαγγελματικά σας και τα ερωτικά σας είναι τακτοποιημένα, μπορεί να σας γίνει μία πολύ πολύ σημαντική πρόταση, την οποία στην ουσία την έχετε κερδίσει. Την έχετε κερδίσει μέσα από τη δική σας δημιουργικότητα και αυτό είναι το σημαντικό. Λοιπόν, και το ξαναλέω, μιλάω κυρίως για εσάς του τρίτου δεκαημέρου. Ωστόσο, 19, 20, 21 του μήνα θέλω, μέσα στη βδομάδα δηλαδή, να προσέχετε λιγάκι.
για αυτά που μπορεί να πείτε, που μπορεί να συμφωνήσετε. Από τη μία παίρνετε ιδέες, εμπνεύσεις, γίνεστε έντονα δημιουργικοί, πετάτε στα σύννεφα κυριολεκτικά και είναι πολύ καλό. Από την άλλη, θέλω να προσέξετε λιγάκι, διότι μπορεί να μην είναι όλα τόσο αληθινά, τόσο καλά όσο φαίνονται. Αυτό μόνο να θυμάστε εσείς του τρίτου δεκαημέρου. Κατά τα άλλα, καλά θα είστε, μάλιστα έτσι θα λειτουργήσετε και πράγματα πάρα πολύ καλά. Αν είστε γονείς, δεν αποκλείεται τα παιδιά σας να έρθουν να σας πούν για μία σχέση τους ή ότι θέλουν να επισημοποιήσουν τη σχέση τους. Εντάξει, μπορεί να έχετε και αυτό αν είστε γονείς. Αυτά για εσάς του τρίτου δεκαημέρου. Εσείς του δευτέρου δεν έχετε την εβδομάδα αυτή κάτι έντονο. Εσείς όμως του πρώτου δεκαημέρου, 21, 22 και 23 του μήνα, Παρασκευή, Σαββάτο, Κυριακή. Πάρα πολύ καλές ημέρες για να βρεθείτε με οικεία σας πρόσωπα, με την οικογένειά σας, να τα πείτε, να περάσετε καλά, να συζητήσετε θέματα που σας απασχολούν. Δεν αποκλείεται να ξέρετε και να μάθετε κάποια πράγματα τα οποία δεν γνωρίζετε και να βγουν μέσα από μία συζήτηση. Όχι απαραίτητα κάτι άσχημο, παιδιά. Επίσης, δεν αποκλείεται για κάποιους από εσάς κάτι επαγγελματικό να κινηθεί μέσω της οικογένειάς σας. Εντάξει. Υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο, γενικά περνάτε καλά, είναι ένα ωραίο Παρασκευό Σαββατοκύριακο και να κάνετε πράγματα, θα περάσετε όμορφα. Επίσης, δεν αποκλείεται να συζητήσετε το διάστημα αυτό για κάποιες παλαιότερες αγοραπολισίες ακινήτων, γης, οτιδήποτε σας απασχολεί. Πάμε και στο επόμενο ζώδιό μας, τους τοξότες μας. Λοιπόν, οι τοξότες μας. Για εσάς του τρίτου δεκαημέρου τους τοξότες, η Δευτέρα είναι μία καλή μέρα για να μιλήσετε με πράγματα, για πράγματα που απασχολούν εσάς, το σπίτι σας, τους γονείς σας. Εάν υπήρξε κάποια παρεξήγηση, τώρα μπορεί να λυθεί και οι σχέσεις να καλυτερέψουν και να έχετε πραγματικά έτσι μία καλύτερη προσέγγιση μεταξύ σας και αυτό είναι σημαντικό. Ωστόσο, μέσα από την οικογένεια μπορεί με κάποιο τρόπο να προκύψει και μία σημαντική γνωριμία, η οποία να είναι με ένα άτομο από μακριά, να είναι κάτι μέσω διαδικτύου στο εξωτερικό. Αυτό θα το δείτε πώς κινείται ανάλογα στη δική σας ζωή. Το ξαναλέω για εσάς τους τοξότες του τρίτου δεκαημέρου. Λοιπόν, ωστόσο, 19, 20 και 21 του μήνα, που σημαίνει στα μέσα της εβδομάδας, θέλω να προσέχετε τι. Όλο αυτό το κομμάτι που είπαμε τώρα, το οποίο όντως μπορεί να σας δώσει ευκαιρίες, θέλω να προσέχετε να μην εξιδανικεύσετε πράγματα και απογοητευτείτε και χρειαστεί στην πορεία να κάνετε μία αποκαθήλωση και να δείτε ότι τα πράγματα δεν είναι έτσι ακριβώς όπως νομίζατε. Είναι το μόνο κομμάτι που πρέπει να προσέχετε. Κάντε λοιπόν τις κινήσεις σας, πάρτε τις αποφάσεις σας, αλλά με προσοχή. Από τις 21 έως και τις 23 του μήνα, όλοι σας, αλλά κυρίως εσείς του πρώτου δεκαημέρου, έχετε ένα πάρα πολύ καλό τριήμερο για να βρεθείτε με τα αδέρφια σας, να μετακινηθείτε, να κάνετε μικρές εκδρομούλες, να κάνετε πράγματα, παιδιά, τα οποία θα περάσετε πραγματικά πάρα πολύ καλά. Επίσης, μπορείτε, εσείς που έχετε ζητήματα με έγγραφα, να εξετάσετε τέτοια ζητήματα. Πολύ επικοινωνιακοί γίνεστε έτσι, κυρίως μέσα από το διαδίκτυο, βγαίνετε με οικεία σας πρόσωπα, μιλάτε με οικεία σας πρόσωπα, περνάτε πάρα πολύ καλά. Για όσους είστε μόνοι, το Παρασκευό Σαββατοκύριακο δεν αποκλείεται μέσα από οικεία σας πρόσωπα, τα αδέρφια σας ή μετακινήσεις, όπως είπαμε πριν, να κάνετε και μία ερωτική γνωριμία, αισθηματική ή να φλερτάρετε πολύ και αυτό να ανεβάσει την διάθεσή σας. Τολμήστε το, δεν είναι κακό. Λοιπόν, πάμε και στο επόμενο ζώδιό μας, τους εγώ καιρούς. Λοιπόν, παιδιά,
Για εσάς τους εγώκερους, η 17 του μήνα, το ξεκίνημα της εβδομάδας, είναι μια καλή μέρα για να δείτε ζητήματα που μπορεί να έχετε με οτιδήποτε έγγραφα τα οποία σας απασχολούν. Δείτε τα, κοιτάξτε τα. Δεν αποκλείεται μέσα από οικία σας πρόσωπα να κάνετε μία πάρα πολύ καλή και σημαντική γνωριμία, η οποία μπορεί να σας δώσει διεξόδους και βοήθεια όσον αφορά τις οικονομικές σας υποχρεώσεις, τις οικονομικές σας οφειλές, διακανονισμούς που θέλετε να κάνετε για να μπουν τα πράγματα σε τάξη. Επίσης, για όσους είστε μόνοι, είναι μία μέρα η οποία μπορεί να σας έρθει μία πολύ σημαντική καρμική γνωριμία και να αλλάξει τη ζωή σας. Ωστόσο, θέλω να προσέχετε στα λόγια που θα πείτε, στις καταστάσεις που θα βρεθείτε, στα έγγραφα που θα διαβάσετε 19, 20, 21 του μήνα. Θέλω να είστε προσεκτικοί, διότι τα πράγματα μπορεί να φαίνονται ιδανικά, αλλά δεν είναι πάντα έτσι. Εντάξει, οπότε λίγο προσοχή και προσοχή εκείνες τις 2-3 ημέρες. Και στον επικοινωνιακό σας τομέα μπορεί να γίνουν παρεξηγήσεις, παρανοήσεις. Καμιά φορά, ξέρετε, ειδικά αν αφορά το διαδίκτυο, παιδιά, κάποιος γράφει κάτι, αλλιώς το αντιλαμβανόμαστε, αλλιώς το εννοεί και τα λοιπά και τα λοιπά. Τα γνωρίζετε ήδη αυτά. Προσέξτε λοιπόν εκείνες τις 2-3 μέρες εσείς του τρίτου δεκαημέρου, γιατί μπορεί όντως να υπάρξουν παρανοήσεις, παρεξηγήσεις, υπερβολές αν θέλετε στον επικοινωνιακό σας τομέα, εντάξει, ή να ακούσετε μισά ψέματα και μισές αλήθειες. Αυτό είναι το κομμάτι που πρέπει να προσέξετε. Για εσάς του πρώτου δεκαημέρου, 21, 22, 23 του μήνα, οι μέρες είναι πάρα πολύ καλές για να κάνετε πράγματα όσον αφορά τα οικονομικά σας. Δεν αποκλείεται από τα αδέρφια σας, από οικία σας άτομα, να βρείτε κάποιες πηγές ή ακόμη και μέσω διαδικτύου να υπάρξει έτσι μία επέκταση, μία εξάπλωση, να βρείτε κάποιες πηγές για τα οικονομικά σας, οι οποίες θα προσθέσουν κάτι έξτρα στο εισόδημά σας. Κινήστε, παιδιά, αυτά τα θέματα. Μπορεί να μην φτάσετε στο 100% των θέλων σας, των ζητούμενών σας, αλλά ακόμη και το δυνατοτήτων σας. Όμως, μπορείτε να κινηθείτε. Έτσι, είναι καλές ημέρες για τέτοια πράγματα. Και επίσης, το Σαββατοκύριακο είναι πάρα πολύ καλό για να βρεθείτε με την οικογένειά σας, να τα πείτε, να μιλήσετε για πράγματα που θέλετε, για τους γονείς σας ή ακόμη και για να γνωρίσετε την σχέση που ενδεχομένως έχετε δημιουργήσει στους δικούς σας, να φάτε όλοι μαζί και να τα πείτε. Είναι καλές ημέρες για εσάς του πρώτου δεκαημέρου. Πάμε στο επόμενο ζωδιό μας, τους υδροχόους. Λοιπόν, για εσάς τους υδροχόους, η Δευτέρα είναι μία πολύ καλή μέρα για να συνάψετε συμφωνίες για το εισόδημά σας, για τα οικονομικά σας. Κοιτάξτε, αν κάποιοι από εσάς έχετε τέτοιες ευκαιρίες, η Δευτέρα είναι καλή μέρα για να μιλήσετε για τέτοια θέματα. Ωστόσο, 19, 20 και 21 του μήνα, προσέξτε τα έξοδα που κάνετε, προσέξτε πώς κινείτε. Νομίζω ότι γίνεστε σπάταλοι αρκετά, ειδικά αν αφορά εξωτερικό, ταξίδια, μετακινήσεις, επενδύσεις στο εξωτερικό. Αν κάποιοι επενδύετε στο εξωτερικό, αυτές τις μέρες μην κινήσετε πράγματα, γιατί είναι πάρα πολύ πιθανό να χάσετε, παιδιά, να υπάρξει απώλεια σαν τελικό αποτέλεσμα. Το ίδιο θα έλεγα και σε όσους θέλουν να μετακινηθούν ή να συνάψουν οικονομικές συμφωνίες που αφορούν το εξωτερικό ή το διαδίκτυο. Λίγο την προσοχή σας σε αυτά τα θέματα για να μην έχετε πρόβλημα και να μπορέσετε να είστε καλά με τα οικονομικά σας και να μην χάσει το πορτοφόλι σας. Αυτό αφορά κυρίως εσάς του τρίτου δεκαημέρου, το ξαναλέω. 21, 22 και 23 του μήνα, οι ημέρες είναι πάρα πολύ καλές για εσάς του πρώτου δεκαημέρου κυρίως.
να βρεθείτε, με συγχωρείτε, με τα αδέρφια σας, με οικεία σας πρόσωπα, να τα πείτε, να μετακινηθείτε, να κάνετε ένα μικρό ταξιδάκι. Μπορεί να είναι και μια ολοήμερη εκδρομή. Δεν χρειάζεται να πάτε στο Everest, έτσι. Λοιπόν, νομίζω ότι οι μέρες είναι εξαιρετικές για να κάνετε πράγματα, να βρεθείτε με οικεία σας πρόσωπα, να επικοινωνήσετε. Κάποιοι από εσάς μπορεί να κάνετε και τα ψώνια σας μέσω διαδικτύου, γιατί όχι, το ευνοούν οι μέρες, με πάντα λίγη προσοχή λόγω της ανάδρομης Αφροδίτης, εντάξει. Γιατί εκεί μπορεί να βγουν πράγματα, έξοδα, τα οποία δεν υπολογίσατε και να κινηθεί λίγο αλλιώς το πράγμα. Νομίζω όμως ότι θα περάσετε εξαιρετικά το Παρασκευό Σαββατοκύριακο. Μπορείτε να περάσετε πραγματικά πάρα πολύ όμορφα και με την οικογένειά σας να βρεθείτε και να συζητήσετε πράγματα, αλλά και, γιατί όχι, με μια διαδικτυακή συνάντηση με άτομα που αγαπάτε, που συναναστρέφεστε για κάποιο λόγο, να μιλήσετε και να ευχαριστηθείτε, να περάσετε καλά. Πάμε και στο επόμενο και τελευταίο ζωδιό μας, τους Ιχθύες. Λοιπόν, για εσάς τους Ιχθύες, παιδιά, νομίζω ότι το ξεκίνημα της εβδομάδας για εσάς του τρίτου δεκαημέρου είναι πάρα πολύ καλό για να κάνετε συνεργασίες, να συνάψετε συνεργασίες, δεν αποκλείεται κάποιοι να κάνετε και γνωριμίες οι οποίες θα αφορούν την προσωπική σας ζωή και όχι μόνο την επαγγελματική, μέσα από την καθημερινότητά σας, μέσα από συναδέλφους σας, μέσα από τους κύκλους και τα άτομα που κινείστε στην καθημερινή σας ζωή, μία γνωριμία έρχεται να αλλάξει τη ζωή σας. Ωστόσο, 19, 20, 21 του μήνα θέλω να προσέξετε, γιατί ούτως ή άλλως σαν ζώδιο έχετε την τάση να ωρεοποιείτε τα πράγματα, να ωρεοποιείτε τις καταστάσεις και είναι ακριβώς το κομμάτι που εγώ σας ζητώ να προσέξετε. Έχει να κάνει και με την υγεία σας και με την ευεξία σας και με τον τρόπο που βοηθάτε τους άλλους και παρέχετε τη βοήθειά σας και με τον τρόπο που συναναστρέφεστε τους συναδέλφους σας, μιλάτε, κινείστε, εντάξει. Έχει να κάνει με τέτοια πράγματα, θέλω να προσέξετε. Να μην αφήνετε τίποτα έτσι, να μην πείτε «Α, δεν πειράζει, δεν είναι τίποτα». Όχι, παιδιά. Δεν μένουμε. Το ονειρικό επίπεδο είναι ωραίο, αλλά εμποδίζει το πρακτικό να λειτουργήσει σωστά και εκεί είναι που χρειάζεται να φέρουμε ισορροπίες. Αυτό να θυμάστε, το ξαναλέω, κυρίως εσείς του τρίτου δεκαημέρου. Πάμε τώρα. 21, 22 και 23 του μήνα, Παρασκευή, Σαββάτο και Κυριακή, για εσάς του πρώτου δεκαημέρου του Ιχθύς, είναι ένα τριήμερο μάλλον, το οποίο δεν ξέρω κατά πόσο θέλετε να βγείτε έξω, με συγχωρείτε, ή κατά πόσο θα βγείτε έξω. Αυτό όμως που μπορώ να σας πω είναι ότι ακόμη και κατηδίαν στο σπίτι να μείνετε και να καλέσετε κάποιους φίλους ή και, δεν ξέρω, με οικεία σας άτομα και να μιλήσετε για πράγματα, θα βρείτε ευκαιρίες για τα οικονομικά σας, για τα έσοδά σας. Μπορεί να μην είναι αυτό που εσείς σκέφτεστε ακριβώς στο μυαλό σας, όμως θα σας έρθουν κάποιες ευκαιρίες, μπορεί να αφορούν κάποιες συνεργασίες μέσα από οικεία σας άτομα, από το διαδίκτυο. Αυτές οι μέρες είναι καλές για να κινήσετε τέτοια πράγματα και αυτό θα είναι και κάτι το οποίο θα δώσει φυσικά λύσεις εφόσον μπαίνει κάτι παραπάνω στο πορτοφόλι σας. Μην το αγνοήσετε, έστω και αν δεν είναι αυτό που είχατε στο μυαλό σας ως ιδανικό. Πέρα όμως από το κομμάτι αυτό, δεν αποκλείεται να γίνουν και κάποιες γνωριμίες, κυρίως ερωτικές, σεξουαλικές, οι οποίες θα πρέπει για τους ευνόητους λόγους να παραμείνουν στο παρασκήνιο και θα πρέπει να προσέξετε το κομμάτι αυτό, διότι μπορεί να δοθούν ευκαιρίες, αλλά καταλαβαίνετε, εάν υπάρχει μια κατάσταση η οποία δεν μπορεί να βγει στην επιφάνεια, θα πρέπει να είστε αρκετά προσεκτικοί για να μην έχετε προβλήματα. Αυτό είναι όλο το θέμα. Αυτές είναι και οι προβλέψεις μας λοιπόν για την εβδομάδα 17 με 23 Μαρτίου. Η εβδομάδα είναι αρκετά καλή.
Νομίζω ότι θα είστε καλά, θα περάσετε καλά. Προσέξτε λίγο, ανακεφαλαιώνω κυρίως για εσάς του τρίτου δεκαημέρου, προσέξτε λίγο στη μέση της εβδομάδας αυτά που ακούτε και αυτά που λέτε και αυτά που διαβάζετε, διότι μπορεί να υπάρξει έτσι κάτι το οποίο να μην είναι, να φαίνεται ιδανικό, αλλά να μην είναι τελικά. Αυτό είναι το κομμάτι που πρέπει να προσέξετε. Κατά τα άλλα, νομίζω ότι θα είστε καλά. Λοιπόν, θα τα πούμε και εμείς ξανά μαζί. Θέλω να είστε καλά, να περάσετε καλά, να περάσετε όμορφα και την εβδομάδα αυτή. Είναι μια καλή εβδομάδα, εκμεταλλευτείτε τα θετικά της, ανεξαρτήτως δεκαημέρου. Ευκαιρίες μπορεί να έρθουν, οι μέρες κυλάνε σχετικά καλά και περάστε όσο καλύτερα γίνεται και μπορείτε. Να προσέχετε, να σας αγαπάτε, να αγαπάτε και τους γύρω σας. Και θα τα πούμε πάλι. Να είστε καλά. Γεια σας.